Αυτό μας έκανε τη δουλειά. Καλησπέρα. Ανάβαση Δημητσάνας 2025. Όλα μια χαρά κυλήσαν για μας. Αν εξαιρέσουμε δύο λαθάκια που κάναμε σήμερα, το ένα ήταν στην κb3 του πρώτου σκέλους και το δεύτερο από ένα τεχνικό θέμα. Μας κόλλησε τον γκάζ, αλλά όλα μια χαρά, επεμβήκαμε γρήγορα και γλιτώσαμε τα χειρότερα. Ακολουθάμε το θεσμό και κοιτάμε μπροστά. Αυτό που θέλω να αναφέρω είναι στο κομμάτι του warm-up. Κυλήσαν όλα ομαλά, δεν υπήρχε καμία καθυστέρηση, αλλά πρέπει να κοιτάξουμε για τους επόμενους αγώνες λίγο τα μέτρα ασφαλείας. Λίγο παραπάνω, γιατί το Σάββατο ένας συναθλητής μας παραλίγο να φύγει από κάτω, που λέμε, αλλά γλίτωσε γιατί είχε ένα ανάχωμα από το χώμα. Όλα μια χαρά, πάμε για τον επόμενο αγώνα.